Γενική Γραμματεία Ενωσιακών Πόρων. Να δώσω τώρα το λόγο στον κύριο Πασχαλίδη, τον βουλευτή Καβάλας, και τον ευχαριστούμε για τη σημερινή του παρουσία. Σας ευχαριστώ κύριε Παπαγιαννίδη, κύριε Υπουργέ, εκπρόσωποι των Υπουργείων, κύριε Κορδίου του ΠΚΠ, εκπρόσωποι των Υπουργείων, δήμαρχοι, αντιπεριφερειάρχες, καλώς ήρθατε. Καλωσορίζουμε σήμερα το ανώτατο όργανο στην Επιτροπή Παρακολούθησης του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης στην πόλη μας, ειδικά σε μια περίοδο αλλαγής που από το παλιό περνάμε στο καινούριο. Η Επιτροπή δείχνει έμπρακτα πως κάνει πολύ καλά τη δουλειά της, προσαρμόζει τα προγράμματα ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε περιοχής, και αυτό φαίνεται από τη μεγάλη απορρόφηση των χρημάτων που έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και τα αποτελέσματα των ελέγχων που αποδεικνύουν πως το πρόγραμμα κυλά σωστά και ομαλά. Η σημερινή Επιτροπή Παρακολούθησης είναι ιδιαίτερα σημαντική, καθώς δίνει την ευκαιρία να παρουσιαστούν τα αποτελέσματα των δύο μεγαλύτερων χρηματοδοτικών προγραμμάτων που υλοποιούνται αυτή τη στιγμή στη χώρα, με στόχο την ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα. Το πρόγραμμα Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2022, όσο και το στρατηγικό σχέδιο της νέας ΚΑΠ 2023-2027, με τους σημαντικούς πόρους που διέθεταν, συμβάλλουν μέσα από πληθώρα μέτρων και δράσεων στη στήριξη του γεωργικού εισοδήματος, στον εξχρονισμό των γεωργικών μας εκμεταλλεύσεων, στην αύξηση της προστιθέμενης αξίας του μεταποιητικού μας κλάδου, καθώς και στη δημιουργία πολύτιμων δημόσιων αγιοβολτικών και αρδευτικών υποδομών για την αντιμετώπιση των μεγάλων προκλήσεων της κλιματικής αλλαγής. Για τον λόγο αυτό, και θα πρέπει να καταβάλλετε κάθε δυνατή προσπάθεια από όλους τους εμπλεκόμενους στην εφαρμογή των συγχρηματοδοτούμενων αυτών προγραμμάτων, τους οικονομικούς, τους περιβαλλοντολογικούς και τους κοινωνικούς φορείς που εσείς εδώ και σήμερα εκπροσωπείτε, ώστε οι πόροι τους να πιάνουν τόπο και να κατευθύνονται με τον αποδοτικότερο τρόπο σε ανεπτυξιακές, περιβαλλοντολογικές και κοινωνικές παρεμβάσεις για την ανάπτυξη τόσο του διαγροτικού μας τομέα, όσο και των αγροτικών μας περιοχών. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.